Opel Astra J, τοποθέτηση οθόνης Android, 8-πύρινης, 4 GB RAM. Opel Astra J με CD500, λειτουργικό πληκτρολόγιο και κουμπιά Sport και Tour που έχει γίνει πατεντούλα να ταιριάξει και το Tour. Έχουμε κάμερα οπισθοπορίας σε βρυγόνια. Εδώ βλέπουμε και τον προφυλακτήρα μας, αλλά και πίσω σε πολύ μεγάλη απόσταση. Έχουμε γωνία τιμονιού όσο στρίβουμε το τιμόνι και σίγαση της μουσικής εκείνη τη στιγμή. Έχουμε δύο USB τα οποία έχουν τοποθετηθεί εδώ στην προηγούμενη θέση που είχε USB και AUX. Χειριστήρια τιμονιού λειτουργούν κανονικά. Απάντηση τηλεφώνου από το τιμόνι μας πηγαίνει στο Bluetooth αυτή τη στιγμή. Αν είχαμε κάποια κλίση και ήμασταν συνδεδεμένοι, θα είχαμε απάντηση εκεί. Λοιπόν, θερμοκρασία στην αρχική οθόνη, τάση μπαταρίας, ώρα. Εδώ είναι η αρχική μας οθόνη με όλες τις εφαρμογές. Έχουμε μέσω των USB μουσική. Έχουμε και ένδειξη του κλίμα, διζωνικό κλίμα. Βιντεάκια μέσω του USB. Αλλαγή κομματιών και από εδώ και από εδώ. Ράδιο, μνήμες. Το κουμπί το info γίνεται GPS. Μας πηγαίνει στο ναύι δηλαδή. Πατάμε ξανά το info, επιστρέφουμε. Εννοείται μπορούμε να πάμε και από την αρχική μας και πατάμε εδώ. Λοιπόν, έτσι βάζουμε διαδρομή. Νέα διαδρομή, διεύθυνση. Έναρξη. Μπορούμε να το βλέπουμε τρισδιάστατο ή δυσδιάστατο. Από εδώ ακυρώνουμε. Πατάμε το info και επιστρέφουμε. Ή το ράδιο ή οτιδήποτε, οπουδήποτε θέλουμε να πάμε εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, αρχική οθόνη. Equalizer, Fender και Balance για ρύθμιση μπρος και πίσω. Εδώ έχουμε τις εργοστασιακές ρυθμίσεις του αυτοκινήτου. Και εδώ κάποιες ενδείξεις. Στροφές κινητήρα, τάση μπαταρίας. Εάν έχουμε TPMS, το υποστηρίζει και μας δείχνει την πίεση των ελαστικών. Εξαρτάται βέβαια από το αυτοκίνητο αυτό. Αυτά. Και εννοείται έχουμε και CD DVD πλέον.